Στο μπακότερμα. Πού? Στο μπακότερμα. Ο πάγκος. Πού πάει? Μετακινείται. Το μπακότερμα είναι το αυγό. Ποιο αυγό? Το αυγό του. Καλά, έλα, εσύ. Κάτι είναι όπως είναι. Εντάξει, παρακαλώ. Πάει ο πάγκος. Σε παρακαλώ. Παναγιά μου! Όταν λέμε παγκότερμα, εννοούμε την απομάκρυνση του τερματοφύλακα από τη δική του αιστεία προς την αντίθετη, το οποίο συμβαίνει κατά το τέλος του αγώνα. Πάμε η άλλη ερώτηση. Εμείς οι ποδοσφαιριστές χρησιμοποιούμε τη φράση την έστειλε στις αράχνες. Την έστειλε στις αράχνες. Λοιπόν, όταν ρίχνεις την μπάλα για να τη βάλεις και καλά στο τέρμα και φεύγει ψηλά και Πού πάει πάει πίσω και φεύγει? στα σύρματα που είναι ο παδί που έχετε δεν έχει βάλει σύρματα, και αυτό μοιάζει σαν αράχνη. Την έστειλε στις μπεκάτσες. Αυτό αλλού την έστειλε. Αράχνη είναι το γκολ που δέχεται ο τερματοφύλακας στο γάμα της εστίας. Τι είναι η ποδιά? Ποια? Κάνω ποδιά. Τι σημαίνει? Ποδιά, όταν λέμε, γιατί που ποδιά μπορεί να μαγειρεύουμε. θεωρηθεί ποδιά, το πόδι, ποδιά. Ποδιά Ποδιά είναι από όμως αυτή και- που μαγειρεύουμε. ναι. Αυτό που μου έρχεται πρώτο, κάνω ποδιά, περνάω την μπάλα από πάνω. Δώσε μια απάντηση, δώσε μια απάντηση. Αυτό, περνάω την μπάλα από πάνω. Λάθος. Λοιπόν, να σου την ποδιά, σήκω. Γίνα ρε παιδί μου, άνοιξε τα πόδια. Αυτή είναι η μπάλα, έτσι. Ναι. Τώρα σου έκανα ποδιά. Περνάς την μπάλα κάτω από τα πόδια του άλλου, αυτό είναι ποδιά. Παιδιά, μπράβο. Μπράβο μας, Ναι. Ναι, κομμάτι. Όταν ο επιθετικός τριπλάρει, περνώντας την μπάλα κάτω από τα πόδια του αμυντικού. Μάκος, ρίχτω. Είναι για Ψάχνω τώρα Όσκα. μια γυναίκα Μόνη. μόνη, έτσι. Τελείως. Τελείως. Σαν την καλαμιά στον κάμπο. Προσέξτε τι θα πείτε και οι τέσσερις. Σας Κάτσε, το λέω. διακόπτης, Άκου να διακόπτης, δεις. διακόπτης. Ηρωή. Περίμενε, σε Σαν την καλαμιά στον κάμπο. έτσι. Ωραία, ακούω. Λοιπόν, η λέξη καλαμιά χρησιμοποιείται και σε εμάς. Μπορείς να μας δώσεις έτσι μια παραπάνω ανάλυση? Καλαμιά, καλαμιά. Η καλαμιά είναι όταν φεύγουν όλοι και μένεις μόνος σου. Ξαφνικά, στο γήπεδο. Αυτή είναι η τελική σου απάντηση. Η τελική μου απάντηση είναι να σκεφτώ μισό δευτερόλεπτο. Δώστε μου. Α, καλέ, καλαμιά! Ναι. Καλαμιά! Καλαμιά! Καλαμιά είναι όταν έρχομαι εγώ και σε χτυπάω στο καλάμι. Δεν μου πήγε καθόλου στο μυαλό μου. Καλαμιά είναι όταν ο ποδοσφαιριστής χτυπήσει την μπάλα με το καλάμι ή όταν με το πόδι του χτυπήσει την κνήμη του αντίπαλου ποδοσφαιριστή. Τι είναι το μπλοζόν? Το. Το μπλοζόν. Δεν είναι η γαλλική μπακέτα, να ξέρεις, σίγουρα. Λοιπόν, παιδιά, κάπου το είχα ακούσει αυτό και έχει να κάνει με σένα, νομίζω, που είσαι τέρμα. Δηλαδή, ή όχι. Το μπλοζόν Λες. είσαι στο τέρμα, το έτσι που πιάνεις την μπάλα. Μπλοζόν δεν λέγεται, ή όχι. Νομίζω είναι το πιάσιμο το πλαγιαστό. Να της δώσουμε ένα μπράβο τώρα, το βρήκα αυτό. Το βρήκα. Το ευχαριστώ. Μπλοζόν είναι η θεματική εκτέλεση του τερματοφύλακα για να μπλοκάρει την μπάλα. Τι είναι το tackling? Δεν έχω μια μπάλα να σας δείξω, να σας διδάξω. Πάρε το παπούτσι. Το tackling είναι με την τάπα και σε κλωτσάω. Έρχομαι, σε κλωτσάω με την τάπα, αλλά με τάπα, στο αστράγαλο. Να το βάλω. Σου κάνω έτσι ρε παιδί μου. Αυτό είναι και φυλακή που λες, να το χτυπήσεις στο αστράγαλο. Τώρα το θυμηθήκατε και οι τέσσερις. είναι απαραίτητο Τα να το έχετε κάνει και οι χτυπήσεις. τέσσερις. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Ωραία, όχι στον αστράγαλο που πας να του πάρεις την μπάλα και τον ακουμπάς. Πρέπει να τον Ναι, ακουμπήσεις. αλλά με ένα συγκεκριμένο τρόπο, ας πούμε. Δεν πας κάνεις έτσι, ας πούμε. Με την τάπα. Τάκλιν είναι όταν ένας ποδοσφαιριστής με την προβολή του ποδιού του και κλειστώντας πάνω στο γρασίδι προσπαθεί να κλέψει την μπάλα από τα πόδια του αντίπαλου ποδοσφαιριστή. Τι είναι το πούλμα της μπάλας? Το πούλημα σημαίνει ότι είστε αντίπαλοι τώρα, εσείς, και αντί να τη δώσεις στον διπλανό σου, έχεις κάνει τουρουκιά και την έχεις δώσει στον απέναντι, που σημαίνει ότι την πούλησες στην μπάλα. Πουλάς την μπάλα όταν κάνεις κάποιο λάθος και η κατοχή της περνάει στον αντίπαλο. Όχι, δεν μπορείς να την αγοράσεις. Η κατοχή της μπάλας είναι ανεκτήμητη.
επόμενη ερώτηση είναι: εδώ και αρκετά χρόνια χρησιμοποιούμε μια έκφραση, η οποία είναι το χέρι του Θεού. Το χέρι του Θεού. Σίγουρα το έχεις ακούσει. Το χέρι του Θεού πρέπει να είναι προφανώς κάποιος ποδοσφαιριστής, ο Μαραντόνα. Καλά το πας. Είστε άτυχοι, γιατί το είδα πρόσφατα στο ντοκιμαντέρ. Ήταν πολύ καλός παίχτης και είχε βάλει, νομίζω, ένα καταπληκτικό γκολ. Όλο αυτό το είπε Μαραντόνα. Γκολ με το χέρι, 1986, ημιτελικός Μουντιάλ με την Αγγλία. Καταρχήν να πω κάτι, για να ξεκινάτε να μου κάνετε εσείς μασάζ, κάτι θέλετε. Πες το. Θέλω να μου πεις, να μας πεις μάλλον, Ναι. τι σημαίνει όταν λέμε διαβάζουμε τη φάση. Σε χαλαρώσω εγώ λίγο. Διαβάζω τη φάση, σημαίνει ότι έχω την μπάλα, τρέχω και θέλω τώρα να δώσω Εσύ κάπου. πάντα έχεις Πολύ την μπάλα και τρέξιμο. Εγώ, παιδιά, πάντα τρέχω. τρέξιμο. Βλέπω τι πρόκειται να γίνει και το κάνω. Ωραία. Όχι. Το παίρνουμε. Το παίρνουμε, αλλά δεν είναι έτσι ακριβώς. παίρνουμε. Ωραία. Θα το πες, μην πεις τα κάνεις χειρότερα. Τα κάνεις χειρότερα. Διαβάζω τη φάση σημαίνει όταν κάποιος προβλέπει την εξέλιξη της φάσης και αντιδρά ανάλογα. Πάνω τα κεφάλια. Ποιος είναι ο πρίγκιπας? Ποιος είναι ο πρίγκιπας? Ποιος είναι ο πρίγκιπας? Ποιος είναι ο πρίγκιπας? Ο Μπάγεβιτς. Παρατσούκλι που αποδόθηκε στον Πολυνίκη προπονητή τη δεκαετία του 90.